Πάμε όμως τώρα να δούμε μια υπέροχη συνταγή από το πολύ γνωστό ρεστοράν που βρίσκεται στην καρδιά του Μανχάταν, το Sticks. Βρισκόμαστε στο Sticks, ένα από τα καλύτερα εστιατόρια του Μανχάταν, με το restaurant του Στάθη Αντωνακόπουλο, ο οποίος είναι Greek American, but he loves the Greek kitchen. Και έχει κάνει ένα από τα καλύτερα εστιατόρια, το οποίο είναι πολύ δημοφιλές και έρχονται πάρα πολλοί κόσμος εδώ, έτσι. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Καλώς ήρθατε στη Νέα Υόρκη. Είμαστε στην καρδιά του Flatiron και Gramercy, 23 Street μεταξύ Park Avenue και Lexington. Πάρα πολύ εύκολο να το βρεις, πάρα πολύ εύκολο να παρκάρεις. Πάρα πολύ. Το δύσκολο είναι να μπεις τραπέζι. Θέλει λίγο ένα τηλεφώνημα και όλα είναι setup, έτσι. Όλες κάνετε καλύτερο treatment. Όχι, όλοι είναι το ίδιο. Για μένα θεωρώ όλοι οι πελάτες είναι σαν επισκέπτες στο σπίτι μας. Και δίνουμε αυτή την είδους φιλοξενία. Να πούμε ότι έχεις δώσει πολλές συνεντεύξεις στο NBC, στο CBS, στο ABC και τώρα έχει τη σειρά μας, το Μέγα Κόσμος. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Θα μας δείξεις διάφορα πιάτα, τα οποία είναι πολύ δημοφιλή στο εστιατόριο, αλλά πρώτα απ' όλα θα μας κάνεις μια πολύ ωραία δροσερή σαλάτα που έχει Greek flavor, έτσι. Έτσι ακριβώς. Τη σαλάτα αυτή την ονομάζουμε εδώ Farmer's Blue. Ναι. Και γίνεται, το βασικά στοιχεία είναι το σπανάκι και το kale. Το σπανάκι και τα superfoods, έτσι. Τα superfoods. Είναι φρέσκα πράσινα λαχανικά, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και το μυστικό είναι πραγματικά σε αυτό εδώ το μπολ. Εδώ έχουμε ένα μπολ με πάγο και νερό. Το kale και το σπανάκι, όταν το κόψει ο farmer, είναι ακόμα ζωντανό. Ναι. Όταν έρχεται λοιπόν μέσα στο εστιατόριο, είναι σε μια κατάσταση σοκ. Δεν ξέρει τώρα τι έχει γίνει. Και εμείς κάθε πρωί, πριν φτιάξουμε οποιαδήποτε σαλάτα, κάνουμε το λεγόμενο chill bath. Δηλαδή βάζουμε τα φρέσα πράσινα λαχανικά σε πάγο και νερό τουλάχιστον για μισή ώρα. Και έτσι ενεργοποιούνται ξανά. Ενεργοποιούνται, λένε ωραία, είμαστε πάλι ζωντανά και είναι πιο φρέσκα, πιο δροσερά. Και αυτά τα λέω στο στομάχι μας, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και αυτό είναι το μυστικό της σαλάτας. Λοιπόν, εφόσον τα κάνουμε. Δεν το ξέρει ο πολλής κόσμος. Όχι, είναι πολύ απλό και είναι βασικοί κανόνες του culinary. Αυτό μπορεί να συμβεί και στο μαρούλι και σε άλλα λαχανικά. Οτιδήποτε πράσινο, ναι. Οτιδήποτε πράσινο εκτός από την ντομάτα. Η ντομάτα θέλει να είναι πάντα εκτός ψυγείου και ζεστή, όπως έχουμε εδώ πέρα μπροστά από την κουζίνα μας. Λαχταριστές. Πάμε όμως τώρα να μας δείξεις ένα τα συστατικά που πρέπει να βάλουμε μέσα στη σαλάτα. Λοιπόν, έχουμε φρέσκο κέλ, φρέσκο σπανάκι. Ναι. Έχουμε σίκα τα οποία είναι dried, αποξηραμένα. Ναι. Εδώ πέρα έχουμε το μπατζάρι μας. Whole wheat pita crouton. Ναι. Φουντούκι ψημένο. Blue cheese. Λίγο φρέσκο αλάτι και πιπέρι. Και το dressing μας που είναι ένα grilled lime vinaigrette. Τέλεια. Λοιπόν, παίρνουμε τα πρώτα συστατικά που είναι τα κυρίως το kale και το σπανάκι και τα βάζουμε μέσα. Επίσης βάζουμε το κρουτόν αυτή την ώρα και το μπατζάρι. Τώρα προσθέτουμε κατά το ίμιση το dressing, γιατί μου αρέσει αυτή τη στιγμή να κάνουμε το λεγόμενο toast. Να μπορέσουμε δηλαδή να βάλουμε λίγο το dressing να πάει παντού. Μόνο στην Αμερική ανακατεύουν έτσι τις σαλάτες πάντως στα εστιατόρια, συμφωνείς? Στην Ελλάδα είναι λίγο πιο απλό, δηλαδή κόβεις τα λαχανικά, τα βάζεις και απλά βάζεις το ελαιόλαδο από πάνω. Ναι. Ενώ εδώ είναι πιο mixed. Το κάνουμε πιο εύκολο για τον πελάτη. Είναι ο πελάτης που ζητάει να γίνει έτσι. Για να έχει παντού τη γεύση. Ακριβώς. Και τώρα βάζουμε στο πιάτο, βάζουμε πρώτα τα λαχανικά σαν βάση. Ναι. Και μετά βάζουμε όλα τα υπόλοιπα από πάνω. Κάνετε και delivery σε σπίτια? Κάνουμε και delivery και πάρα πολλά catering. Ένα από τους συχνούς μας πελάτες είναι ο Jimmy Fallon και το Tonight Show. Αλήθεια? Τρώνε τουλάχιστον μια φορά το μήνα ελληνικά. Ναι. Και τρώνε και τρελαίνονται με τα σουβλάκια μας. Πώς θα κάνετε delivery στο στούντιο? Delivery στο στούντιο έχουν περίπου 180 άτομα παραγωγή και όλο το προσωπικό που δουλεύει για να βγει αυτό το απίστευτο show που για μένα είναι από τα καλύτερα στη Νέα Υόρκη, θέλουν και τρώνε sticks. Με τα σουβλάκια παίρνουν δυνάμεις. Έτσι ακριβώς. Θα μου κλείσει μια συνέντευξη μαζί. Ευχαριστώ. Θα τα πάω εγώ την επόμενη φορά. Έτσι. Τώρα βάζουμε τα roasted hazelnuts από πάνω. Ναι. Και το blue cheese, έτσι. Και το blue cheese. Τρίματα. Και στο τέλος τελειώνουμε με το υπόλοιπο το dressing, να δώσουμε λίγο χρώμα και περισσότερη γεύση. Ουσιαστικά σου παίρνει 5 λεπτά να φτιάξεις την σαλάτα. Ναι, το μεγαλύτερο χρόνο παίρνει να δροσίσεις το σπανάκι και το κέλ. Είναι μεγάλη διαφορά και αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας αυτής της σαλάτας. Τέλεια. Καλή σας όρεξη. Καλή μας όρεξη εννοείς. Καλή μας όρεξη. Σε λίγο να πούμε ότι το τραπέζι θα είναι γεμάτο από νοστιμιές του steaks, τις οποίες θα δοκιμάσουμε μαζί. Ευχαριστώ. Τέλεια.
προστάτες την περιβάλλουν απίστευτες νοστιμιές. Που έχουν κάνει το steak στο νούμερο 1 εστιατόριο της περιοχής. Καλώς ήρθατε στο τραπέζι μας. Σήμερα θα φάμε καλά, όπως όλοι βλέπετε, και σας προσκαλούμε να φάτε μαζί μας. Είναι σίγουρα για 2 άτομα αυτό το τραπέζι? Ναι, νομίζω θα είμαστε εντάξει. Είναι για λίγο περισσότερο, αλλά θα φέρουμε και τα υπόλοιπα τηλέφωνο, να μας παίρνουν τηλεθεατές που μας έρθουν, γιατί είναι πάρα πολλά. Όλοι ευπρόσδεκτοι. Εδώ πέρα έχουμε τη λεγόμενη ποικιλία μας. Ας ξεκινήσουμε ένα-ένα από τα πιάτα για να μου τα σχολιάσεις. Την οποία εμείς τη λέμε στο menu symposium. Γιατί είναι βασικά τα 4 spread μας μαζί με τις δικές μας whole wheat πίτες, τις οποίες τις φτιάχνουμε εδώ πέρα, ατομικές και μικρές. Αυτή είναι η τυροκαυτερή μας που γίνεται με κόκκινες πιπεριές και φέτα. Αυτό εδώ είναι το χαλοπίνο χάμος, το οποίο είναι από ρεβίθια και με λίγο χαλοπίνο και ελαιόλαδο και σκόρδο. Το παραδοσιακό μας τζατζίκι και η καπνιστή μελιτζανοσαλάτα μας. Εκπληκτικό. Το σπανακόριζο έχει πολύ ενδιαφέρον. Το σπανακόριζο είναι τελείως μη παραδοσιακό. Το κάνεις με έναν εντελώς διαφορετικό. Το κάνω πολύ ελαφρύ. Το κάνουμε με άσπρο και wild rice μαζί, φρέσκο σπανάκι, λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι και το κάνω με ελαιόλαδο ελληνικό και στο τέλος βάζουμε και λίγο λαδολέμονο με ρίγανη. Και είναι ελαφρύ και απίστευτο. Ακούγεται ονειρεμένο. Εδώ έχουμε τα veggie crisp μας, είναι κολοκυθάκια και μελιτζάνες τηγανιτές, οι οποίες βάζουμε λίγο rosemary από πάνω, δεντρολίβανο και σερβίρεται με τζατζίκι. Τέλειο. Τρελαίνονται για τζατζίκι, ξέρετε. Τρελαίνονται για τζατζίκι. Το χρησιμοποιούμε με ελληνικό γιαούρτι από Έλληνα παραγωγό ντόπιο από τη Νέα Υόρκη, λέγεται Σκοτιδάκης και κάνει ένα πολύ ωραίο στραγγιστό γιαούρτι, το οποίο μας βγάζει το απίστευτο τζατζίκι που κάνουμε εδώ εμείς όλοι μας. Και πάμε στα περίπου sticks, έτσι. Τα σουβλάκια μας, τα sticks. Το sticks βασικά είναι σουβλάκια, είναι φούντονα sticks, αλλά με ένα twist. Έχουμε μια μεσογειακή διατροφή και μια μεσογειακή κουλτούρα και άποψη. Εδώ έχουμε το λεγόμενο chef sticks, το οποίο είναι 50% αρνί και 50% μοσχαρίσιο κιμά. Αυτό μοιάζει λίγο με κεμπάπ, έτσι. Έτσι ακριβώς. Αλλά το κάνουμε reverse. Αντί για να το κάνουμε στο γκατσαρόλα ή στο φούρνο με τις πολλές σάλτσες και να είναι βαρύ, το ψήνουμε φρέσκο στη σχάρα κατά παραγγελία και έχουμε τη σάλτσα με το κίμινο και την φρέσκια ντομάτα να το βουτάμε και έτσι γίνεται το σουτζουκάκι μας ανάποδο ή reverse, όπως το λένε οι Αμερικανοί. Και πιο healthy, έτσι. Και πιο healthy. Πιο υγιεινό. Και μετά είναι τα... Αυτό είναι το κοτόπουλο. Στίξ κοτόπουλο. Το χρησιμοποιούμε μόνο με μπούτι. Αγοράζουμε τα κρέατα από ντόπιες φάρμες. Αυτό είναι από μια φάρμα στην Pennsylvania που λέγεται Freebird. Είναι organic. Είναι organic, είναι free range και χωρίς αντιβιωτικά ή χωρίς τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό η ποιότητα. Γενικότερα, είτε είναι σαλάτα, είτε είναι κρέας, είτε είναι πατάτας. Να είναι αγνά τα υλικά, έτσι. Να είναι αγνά, είναι στάση ζωής. Δεν το κάνουμε επειδή είναι μόδα, δεν το κάνουμε επειδή είναι. Είναι βασικά 3 φορές πιο ακριβό να έχουμε τέτοιου είδους υλικά στο μαγαζί. Αλλά ο κόσμος είναι πλέον ενημερωμένος. Και το ψάχνει, το αναζητά. Ακριβώς. Ζούμε σε μια εποχή παγκοσμιοποίησης, ο οποίος κόσμος είναι ενημερωμένος και καταλαβαίνει και ξέρει να ξεχωρίζει τα αγνά υλικά από τα κατεψυγμένα. Εμείς λοιπόν χρησιμοποιούμε μόνο αγνά υλικά, ντόπια. Από free range. Ναι. Όλα μας τα κρέατα είναι από local farmers. Το χειμώνα αγοράζουμε από άλλες φάρμες και το καλοκαίρι από άλλες. Είναι εξαρτάται την εποχή και το season. Αυτό πήρα το πιο παραδοσιακό φαγητό των Αμερικάνων, το οποίο είναι μακαρόνι και cheese και το έβαλα σε ένα σουβλάκι. Το έκανα mac and cheese balls. Λοιπόν, να σου δείξω. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν το mac and cheese και είναι μακαρόνι και τυρί μέσα. Απίστευτο. Σε balls. Και σερβίρεται με κάπαρι αϊόλι. Η κάπαρι είναι από Σαντορίνη. Δεν έχω φάει καλύτερη κάπαρη εκτός από Σαντορίνη και αν και είναι πολύ δύσκολο να την έχουμε συνέχεια, παίρνουμε κυβότια κάπαρες. Να τελειώσουμε την ανάλυση με το τελευταίο πιάτο και τα french fries. Οι πατάτες μας τηγανιτές. Να φέρουμε στο φαγητό. Έτσι ακριβώς. Οι πατάτες τηγανιτές τηγανίζονται σε ελαιόλαδο, όπως μας τις έφτιαχνε η γιαγιά μας. Αντίθετα με το ότι συνηθίζουν στην Αμερική. Ακριβώς. Γιατί είναι η σόγια ή όλα τα άλλα λάδια που τηγανίζουν. Για μένα δεν έχουν καμία αξία μπροστά στην πατροπαράδοτη πατάτα που μεγαλώσαμε στην Ελλάδα, που είναι στο τηγάνι με ελαιόλαδο. Και εδώ βάζουμε λίγο φέτα. Έχουμε κέτσαπ δικιά μας με τσιπότλι και πάλι κέιπερ αϊόλι. Και το τελευταίο μας είναι το κεφτεδάκι μας, το παραδοσιακό, το οποίο το σερβίρουμε με τζατζίκι και
βάζουμε και αυτό σε σουβλάκι. Είναι και αυτό στο σουβλάκι. Όλα σε sticks. Κατάλαβα. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Καλή μας όρεξη. Καλή μας όρεξη λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Βεβαίως, βεβαίως. Τι θα δοκιμάσω πρώτο? Ό,τι θέλετε. Σαν Να το σπίτι ξεκινήσω σου. από τη σαλάτα, που έτσι κι αλλιώς είναι το πιάτο που αφιέρωσα στους τηλεθεατές μας. Η σαλάτα είμαστε πολύ περήφανοι. Αυτή η σαλάτα είναι πραγματικά φρέσκια, δροσερή και πολύ εύκολη να την κάνεις στο σπίτι. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Σε λιγότερο από 2 λεπτά μπορείς να την κάνεις, αρκεί να έχεις βάλει τα λαχανικά στο ψυγείο με πάγο και νερό. Τέλεια. Ποιες μέρες είστε ανοιχτά στο εστιατόριο? 7 μέρες την εβδομάδα, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ. Κατάλαβα, κάποιος έρθει 11, τι γίνεται? Θα το σερβίρουμε. Τέλεια. Αυτό θα πει Ελλάδα. Έτσι, βέβαια. Έτσι. Το hospitality είναι τρόπος ζωής. Δεν είναι απλά να το λέμε, είναι να το κάνουμε. Όταν έρχεται, έχω απογορεύσει το προσωπικό μου να λέμε τους καλεσμένους μας πελάτες. Δεν τους λέμε ποτέ πελάτες, τους λέμε guests, που σημαίνει φιλοξενούμενους. Λέμε είναι guests στο σπίτι μας. Πόσα είχες τους φίλους σου να φάνε στο σπίτι σου, τέτοιου είδους σερβις θέλω να δίνουμε, τέτοιου είδους φαγητό, γιατί είναι και διαφορά με τα υπόλοιπα εστιατόρια. Είναι τόσα εστιατόρια στη Νέα Υόρκη, ο ανταγωνισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος και άμα δεν έχεις καλή ποιότητα φαγητού και hospitality, για μένα δεν μπορείς να κάνεις τη διαφορά. Επίσης να πούμε ότι πολλοί διάσημοι στάρ έχουν έρθει και από την Ελλάδα αλλά και από τις ΗΠΑ. Να πούμε μερικά ονόματα. Ναι, μπορούμε να το πράγμα που ρώτησα. Ζάκη Αλιφιανάκης, Greek American. Ναι, ναι. Actor. Vanessa Williams, Kelly Rutherford, Janet Jackson. Janet Jackson. Έχουν έρθει πάρα πολλοί κόσμος. Και Ήρθε και ο Σπύρος Παπαδόπουλος πρόσφατα, ο Μάρκος Εφερλής που παρουσιάζει και το πρωινό του Μέγκα. ναι, με όλη την ομάδα. Ναι. Πάρα πολλοί κόσμος. Δημήτρης Μπάσης. Η έκπληξη είναι μεγάλη και για τους ξένους και για τους Αμερικανούς, γιατί οι γεύσεις είναι μαγειρεμένες με έναν πολύ μοναδικό τρόπο. Ναι, δεν είμαστε το παραδοσιακό ελληνικό εστιατόριο. Είμαστε ένα παραδοσιακό μεσογειακό. Και η Μεσόγειος είναι τα πάντα. Είναι η Ελλάδα, είναι η Ιταλία, είναι η Ισπανία, είναι η σαγκρία μας, είναι το Μαρόκο, το κουσκούς που έχουμε. Ναι. Είναι μια... Ένα πάντρεμα γεύσεων. Τέλεια. Πάμε να παντρέψουμε και τις δικές μας γεύσεις δοκιμάζοντας. Καλή μας όρεξη. Καλή μας όρεξη λοιπόν. Να δοκιμάσετε τη σαλάτα στο σπίτι αλλά και τα υπόλοιπα μοναδικά πιάτα του Sticks.